Μεγάλο θαύμα της Παναγίας στην Κύπρο. Ο πατέρας Νικόλαος Δελαγιώργος αποκαλύπτει ένα μεγάλο θαύμα που τελέστηκε στην Κύπρο, με τις καμπάνες να χτυπούν χαρμόσυνα στη βοήθεια ενός καρκινοπαθή από τη Λεμεσό. Ο άντρας, ακούγοντας για τα παλιά θαύματα της Παναγίας Βασίλισσας, ζήτησε τη βοήθεια της μοναδικής εικόνας της Παναγίας μας που φυλάσσεται στους Αγίους Αναργύρους Χαρδίτσας, της Ιεράς Μονής της Αλλιώτιδος και Φαναριοφερσάλων, και η θεραπεία ήρθε από τη Μάνα Ελλάδα. Η κυρία Ελένη από την Κύπρο, ακούγοντας για τα θαύματα της Παναγίας Βασίλισσας, τηλεφώνησε στον εφημέριο του ναού και τον παρακάλεσε να μνημονεύει τον σύζυγό της, ο οποίος είχε λέμφωμα στο κεφάλι, με αποτέλεσμα να έχει αφόρητους πόνους. Έτσι ξεκίνησε ένας αγώνας προσευχής για τον Παναγιώτη και παράλληλα του εστάληκε λαδάκι από το καντήλι της Παναγίας Βασίλισσας, αλλά και άγιασμος, καθώς και η εικόνα της, προκειμένου να προσέχονται στη Βασίλισσα του ουρανού και της γης για τη σωτηρία και βοήθεια του Παναγιώτη. Τη Δευτέρα 11 Δεκεμβρίου, εστάλει το γράμμα στον εφημέριο του Ιερού Ναού ως επιβεβαίωση του θαύματος. Πάτερ μου, τις ευλογίες σας. Πόσα μεγάλα ευχαριστώ σε εσάς, Πάτερ Νικόλα, και μεγάλα ευχαριστώ στην Παναγία Βασίλισσα. Λέγομαι Ελένη και ο σύζυγός μου Παναγιώτης. Ο Θεός μας έστειλε και συγκεκριμένα στο σύζυγό μου μεγάλη δοκιμασία. Υπέφερε από λέμφωμα καρκίνο στο κεφάλι και είχε αρκετούς μήνες πόνο. Λέω υπέφερε γιατί μετά από πολλές προσευχές, δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Στο άκουσμα της Παναγίας Βασίλισσας, οι προσευχές μας, μαζί με τις δικές σας, Πάτερ μου, έγιναν δυνατές. Από την ημέρα που πήραμε το λαδάκι και τον αγιασμό, κάθε μέρα σταύρωνα του σύζυγό μου και του έδινα και έπινα αγιασμό. Άρχισε σιγά σιγά η διαφορά να γίνεται αισθητά. Οι προσευχές από εμάς, όσο και από εσάς, Πάτερ μου, ήταν εμφανές. Τελείωσε τη χημειοθεραπεία. Θα έμπαινα αξονικό και οι προσευχές συνεχίζονταν τόσο από εσάς όσο και από εμάς. Το λαδάκι και ο αγιασμός, όπως και το εικόνισμα της Παναγίας Βασίλισσας, ήταν μαζί του. Μαζί του κάθε μέρα. Όπως και τη μέρα της τελευταίας εξέτασης στον αξονικό τομογράφο. Πήγαμε και νιώθαμε όμως κάτι όμορφο στην επιστροφή μας. Οι μέρες πέρασαν και το αποτέλεσμα βγήκε. Πήγαμε στο ραντεβού μας στο γιατρό και είχαμε μαζί μας πάλι το εικόνισμα της Παναγίας, όπως και το λαδάκι και τον αγιασμό. Και ο γιατρός μας ανήγγειλε πως τα αποτελέσματα ήταν απολύτως καθαρά. Παναγία μας, βοήθα όλο τον κόσμο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλη την οικογένεια. Παναγιώτης και Ελένη Πιερή, Λευκοσία, Κύπρος. Εντός της μεγαλοπρεπούς βασιλικής του Χριστού Γεννήσεως στη Βιθλεέμ, ξεχωρίζει θαυματουργός εικόνα της Υπεραγίας Θεοτόκου, της επωνομαζόμενη Βιθλεεμίτισσας. Η ιερή εικόνα της Παναγίας Βιθλεεμίτισσας είναι η εφαίσθηση εικόνα της βασιλικής της Γεννήσεως του Χριστού στη Βιθλεέμ και βρίσκεται τοποθετημένη σε περίοπτο προσκυνητάριο, στη δεξιά πλευρά της νοτιού εισόδου του Αγίου Σπηλαίου της Γεννήσεως. Σαφή ιστορικά στοιχεία για την προέλευση της εικόνας δεν υπάρχουν. Εικάζεται όμως ότι αυτή προέρχεται από τη Ρωσία και ειδικότερα η ευσεβής παράδοση τη συνδέει με την αυτοκράτηρα των Ρώσων Εκατερίνη, η οποία επισκεπτόμενη την Αγία Γη και τη Βιθλεέμ μετά από θαύμα που της επιτέλεσε η Παναγία, χάρισε τα τσαρικά ενδύματά της για να αντιθεί με αυτά η δέσποινα του κόσμου. Σύμφωνα με την παράδοση, επίσης, παραχώρησε τα κοσμήματά της για να τοποθετηθούν στην ιερή εικόνα, επιτάσσοντας από τότε οι τσαρίνες να μην φορούν πλέον ρουμπίνια, αλλά αυτό να είναι αποκλειστικό προνόμιο της Βασίλισσας των Αγγέλων. Η άπειρη στοργή που ξεχυλίζει από τα μάτια της εικόνας της Παναγίας και το γαλήνιο βλέμμα της γλυκαίνουν και εφραίνουν τις καρδιές των πιστών. Αντίστοιχα, ο οργισμός της εικόνας της Θεοτόκου, που είναι καλυμμένος με πολυτελή υφάσματα και πολύτιμα πετράδια, προκαλούν ιδιαίτερη εντύπωση. Αναμφίβολα, η Παναγία Βιθλεεμίτισσα κατέχει ξεχωριστή θέση στις καρδιές όλων των Ορθοδόξων. Η Θεοτόκος, η κυρία των Αγίων Τόπων, είναι η φιλόστοργη μητέρα, η οποία επάκουσε την εντολή του Θεού και έφερε στον κόσμο το σωτήρα και λυτρωτή Κύριό μας, και ταυτόχρονα είναι η μητέρα όλων μας και πρέσβερα προς τον Υιό της σε κάθε προσφυγή μας. Είναι ο φύλακας άγγελός μας. Στις δύσκολες στιγμές μας, αυθόρμητα στρεφόμαστε προς το πρόσωπο και την εικόνα και τη χάρη της, επικαλούμενοι πάντα εκείνη ως θερμή προστάτη και βοηθό μας. Κάνοντας αναφορά στην εμφάνιση της Παναγίας, ο πατήρ Ραφαήλ επισημαίνει ότι είναι πάμπολα τα θαύματα που έχει επιτελέσει. Και αυτό αποδεικνύεται από τα χιλιάδες θαύματα που υπάρχουν στην εικόνα. Ο ίδιος μοιράζεται προσωπικές εμπειρίες από την εποχή που διακονούσε στη Βιθλεέμ. Συγκεκριμένα αναφέρεται τη Μεγάλη Δευτέρα του 2012, αμέσως μετά την ακολουθία του νυμφίου, επισκέφθηκε τον ναό ένας μουσουλμάνος, ο οποίος, αφού έδωσε όλα τα στοιχεία του στους ιερείς, τους εκμυστηρεύτηκε πως το προηγούμενο βράδυ, μεταξύ ύπνου και ξύπνου, εμφανίστηκε μπροστά του η Μαρία, όπως ο ίδιος είπε,
και τον κάλεσε να μεταβεί στην εκκλησία, όπου γέννησε τον ιό της. Μάλιστα του περιέγραψε ακριβώς το χώρο, λέγοντάς του πως θα μπει από τη χαμηλή πόρτα, θα περάσεις δεξιά, θα διασχίσεις τις κολόνες και θα με βρεις στο βάθος πίσω από ένα τζάμι. Εκείνη το σημείο που ακριβώς φυλάσσεται η εικόνα. Και συνέχισε τονίζοντάς του: θα μου ανάψει 2 κεριά. Ο γιος μου αναστήθηκε και θα έρθει πάλι στη γη, και θα πάρει κοντά του όποιους πιστεύουν σε εκείνον. Εγώ είμαι κάθε μέρα μέσα στο ναό, και ποτέ αυτός ο ναός δεν θα πάθει τίποτα. Έπειτα από 1 χρόνο, και συγκεκριμένα το Σεπτέμβριο του 2013, ο ίδιος μουσουλμάνος επισκέφθηκε ξανά το ναό και με δάκρυα στα μάτια είπε στον πατήρ Ραφαήλ και τους άλλους που βρίσκονταν εκεί, πως κατά την είσοδό του στο ναό του εμφανίστηκε ζωντανή η Μαρία και του μιλούσε. Και όταν έφτασαν μπροστά στην εικόνα της Βηθλεεμίτισσας, τον άφησε και εκείνη μπήκε μέσα στην εικόνα. Τον Αύγουστο του 2010 ήρθε να προσκυνήσει την Παναγία Βαρνάκοβα, μια ευσεβής ψυχή. Ο πατέρας μου ήταν ένας απλός άνθρωπος του λαού, καθαρός όμως κατά την ψυχή και πιστός. Πριν χρόνια νοσηλευόταν στο νοσοκομείο του Ερυθρού Σταυρού, το οποίο βρίσκεται στην Αθήνα, διότι έπασχε από πνευμονικό νόσημα και είχε βασανιστική δύσπνοια. Στο θάλαμο που τον είχαν βάλει είχε και άλλα 3 κρεβάτια. Απέναντι από το κρεβάτι του στον τοίχο ήταν κρεμασμένη μια εικόνα του Σωτήριου Χριστού. Σε μια αγωνιώδη κρίση δύσπνοιας που είχε, επικαλέστηκε με πολύ πόνο αλλά και πίστη τη βοήθεια του Κυρίου, έχοντας καρφωμένο το βλέμμα του στην εικόνα του. Το τι επακολούθησε μου το διηγήθηκε ο ίδιος ως εξής: δεν κοιμόμουν, κόρη μου, οπότε εκείνη τη στιγμή βλέπω τον ίδιο τον Χριστό να ζωντανεύει, να κατεβαίνει από την εικόνα του και να πλησιάζει έναν τους συνασθενείς μου στα κρεβάτια τους. Σε κάθε έναν από αυτούς έβαζε το θεϊκό του χέρι στο στήθος του. Πλησίασε και εμένα και έβαλε το χέρι του και στο δικό μου στήθος. Σάστησα μπροστά σε αυτό το θέαμα, που αξιώθηκα να δω, εγώ ανάξιος. Με το που με ακούμπησε ο Χριστός, όλη η στεναχώρια και η δύσπνοια εξαφανίστηκαν και ένιωσα πως ξαναγεννιόμουν από την αρχή. Οι γιατροί, έκπληκτοι, μπροστά στην ανεξήγητη για αυτούς θεραπεία μου τις επόμενες μέρες, μου έδωσαν εξιτήριο. Και στους συνασθενείς μου συνέβη ακριβώς το ίδιο. Η χαρά μου ήταν και είναι απερίγραπτη, όχι μόνο γιατί θεραπεύτηκα, αλλά γιατί αξιώθηκα να δω τον Χριστό, το φιλάνθρωπο Θεό μας. Να γιατί χρειάζονται οι άγιες εικόνες στους ιδιωτικούς και δημόσιους χώρους, και ειδικότερα στα νοσοκομεία. Ο έξαρχος μεταφέρει ένα ακόμη προσωπικό βίωμα. Πριν από λίγα χρόνια, ένας από τους μουσουλμάνους αστυνομικούς που ήταν σε υπηρεσία στο ναό, του ζήτησε να προσευχηθεί για το παιδί του, το οποίο νοσηλεύονταν σε σοβαρή κατάσταση στο νοσοκομείο. Τότε ο πατήρ Ραφαήλ τον παρότρινε να ανάψει ένα κερί, να προσκυνήσει την εικόνα της Παναγίας και να προσευχηθεί σε αυτήν ο ίδιος, ώστε να μεσητεύει και να κάνει καλά το παιδί του. Ο αστυνομικός, αν και με την επίσημη στολή του, δεν δίστασε να κάνει, του είπε ο ιερέας. Την επόμενη μέρα, φανερά συγκινημένος, έτρεξε να πει στον πατέρα Ραφαήλ ότι το παιδί του εκ θαύματος έγινε καλά και θα έπαιρνε εξιτήριο.